Δεν ξεκινάω, συνεχίζω. Έχει άρχισει χρόνια πίσω. Εγώ μπερδεύω τον ιστό. Δεν με νοιάζει να το λύσω. Δεν με νοιάζει αν πονάει. Θα τα ακούσω πριν το κλείσω. Για τις 2 βραδιές του χρόνου που ψάχνω κάπου να ακουμπήσω. Εδώ μιλάμε ακόμα τρίκια. Μεγαλώνουμε, γαλάζουμε, μόνοι κρατάμε σπίτια. Άλλοι σκέφτονται το μέλλον, άλλοι ρεύματα και νίκια. Άλλοι μες στο μεροκάματο, οι παράνομοι στη νύχτα. Αλήθεια, αλλάξε το μυαλό μου όσο έλειπα. Ακόμα ένα ταξίδι μόλις είχε ξεκινήσει. 14 ώρες πτήση για να φτάσουμε στον προορισμό μας ήταν μια πρώτης τάξης ευκαιρία να κοιμηθούμε για να αλλάξουμε τον κύκλο του ύπνου μας και να μειώσουμε το jet lag στο ελάχιστο. Εδώ θα συναντούσαμε έναν παλιό φίλο και γνώριμο σε αρκετούς από εσάς, τον Κόνραντ, το μαχήμι του Αμαζονίου ή αλλιώς τον κομμάντο μας. You're still the same. Corona. How are you afraid of the coronavirus? You have 3 times malaria. 10 times. 10 times. Okay, where do you have the car? Right over there. Ah, the van? Yeah. Vamos. Τον Κόνραντ είχα να τον δω περίπου 5 χρόνια, από την τελευταία φορά που ήρθα στον Αμαζόνιο. Είναι ο άνθρωπος που αν θέλεις να επισκεφτείς τη ζούγκλα, είναι ο απολύτως απαραίτητος. Κάτι σαν το ματσέτε σου. Το Μανάους είναι η πρωτεύουσα της πολιτείας του Αμαζονίου, με κοντά στα 2 εκατομμύρια πληθυσμό. Είναι η 8η μεγαλύτερη πόλη της Βραζιλίας και η καρδιά της οικονομίας του αμαζονικού δάσους, αφού εδώ υπάρχουν εκατοντάδες βιομηχανίες και είναι η πρώτη στάση για όλους τους ταξιδιώτες που θέλουν να επισκεφτούν το ποτάμι και τη ζούγκλα. Ιδρύθηκε το 1669 με το φρούριο του Αγίου Ιωσήφ, του Μαύρου Ποταμού, το γνωστό σε όλους Ρίο Νέγκρο. Χρειαζόμαστε μια γρήγορη στάση στην αγορά του Μανάους για να εφοδιαστούμε με τα απολύτως απαραίτητα. Τρόφιμα, ματσέτες και ώρες για κρεβάτια. Είναι τα βασικά που θα χρειαστούμε για τις υπόλοιπες μέρες μέσα στη ζούγκλα. Από την πρώτη στιγμή που πάτησα το πόδι μου στο λιμάνι, ένιωσα τις αναμνήσεις να μου ξυπνάνε από τις προηγούμενες επισκέψεις. Μου ήρθαν εικόνες και στιγμές στο μυαλό από το παρελθόν. Όταν είχα επισκεφθεί τον Αμαζόνιο με την προηγούμενη εκπομπή, το World Party. Το ποταμόπλαιο ήταν το ίδιο, Αραούχο, όπως το όνομα του καπετάνιου και του μικρού εγγονού του. Ήταν ακριβώς το ίδιο πλήρωμα. Ο παππούς Αραούχο, καπετάνιος, η γιαγιά στην κουζίνα να μαγειρεύει και ο Κόνραντ, όπως πάντα, ο οδηγός μας. Εμείς μπορεί να μην είμαστε το ίδιο πλήρωμα με τότε. Να μην έχω δίπλα μου τον Σάκη, τον Λέτζα και τον Θοδωρή. Αλλά έχω μια νέα ομάδα και έχω μια τεράστια περιέργεια να μάθω τι ένιωθαν μετά τα πρώτα λεπτά μέσα στο ποτάμι. Το ταξίδι έχει ξεκινήσει με τους καλύτερους ιονούς. Προσωπικά βρίσκομαι πρώτη φορά σε ποταμόπλαιο. Θεωρώ ότι έχουμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα μπροστά μας και να ζήσουμε άλλη μια τρομερή εμπειρία. Το 2015 είχα βάλει στόχο να κάνω αυτό το ταξίδι στον Αμαζόνιο. Μια πενταετία μετά έχω καταφέρει να το κάνω. Πιστεύω οι εμπειρίες που θα ζήσουμε θα είναι τρομακτικές. Και μόνο που ανεβήκαμε στο ποταμόπλαιο είναι μια εμπειρία. Στήσαμε και τα κρεβατάκια μας για το βράδυ. Θα φανεί.
Είμαστε πάντως αισιόδοξοι και ανυπομονούμε πάρα πολύ. Κάθε λεπτό που περνάει, κάθε μέτρο που διανοίγουμε μέσα στο ποτάμι είναι σκέτη μαγεία. Ένας ατελείωτος πράσινος παράδεισος μπροστά στα μάτια μας, μακριά από κάθε είδους πολιτισμού. Αυτός είναι ο Αμαζόνιος. Μετά από 6 ώρες ταξίδι και μια γεμάτη ημέρα από εικόνες και συναισθήματα, προσεγγίσαμε το μέρος που θαράζαμε το ποταμόπλοιο για να περάσουμε την πρώτη μας νύχτα. Το πρωινό μας βρήκε να μας ξυπνάει με μια δυνατή μπόρα. Οι μυρωδιές που αναδύονται όταν σταματάει η βροχή είναι κάτι μοναδικό στον Αμαζόνιο. Υπάρχουν εικόνες και ήχοι πρωτόγνωροι. Σε κάνουν να νιώθεις ότι μόλις γεννήθηκες. Και πιστέψτε με, είναι η τρίτη φορά που ζω αυτή την εμπειρία και όμως κάθε φορά είναι κάτι μοναδικό. Ένα καλό πρωινό είναι ότι χρειαζόμαστε για να μας κρατήσει δυνατούς για αυτό που θα ακολουθήσει στο υπόλοιπο της ημέρας. Είναι αυτό φασόλια. Ξεκινήσαμε την περιπέτειά μας εξερευνώντας την γύρω περιοχή, αναζητώντας να καταγράψουμε με τις κάμερές μας ζώα και πουλιά που θα ομόρφαιναν το υλικό μας και θα χάριζαν στους τηλεθεατές λίγη γεύση από αυτό που βλέπουμε. Ο Αμαζόνιος δεν θα σε προδώσει ποτέ. Δεν θα σε αφήσει παραπονεμένο χωρίς να σου δώσει απλόχερα όλη τη μαγεία της φύσης. Πάλι το πιάσες ρε φίλε. Σπάνια είδη πτηνών και ζώων ξεπροβάλλουν μπροστά σου και αμέσως καταλαβαίνεις ότι βρίσκεσαι στο περιβάλλον τους. Πρέπει να το σεβαστείς αν θέλεις να συνυπάρξεις μαζί τους. Ο ήλιος πέφτει σιγά σιγά και η ζούγκλα τη νύχτα είναι άγρια. Το ποτάμι κρύβει κινδύνους και το μόνο που μπαίνει είναι να γίνουμε ένα με τη φύση ώστε να εξερευνήσουμε τα Κέιμαν. Ένα είδος κροκόδιλου που μπορεί να φαίνεται συμπαθητικό, αλλά και το παραμικρό λάθος μπορεί να σου στοιχήσει κάποιο δάχτυλο, ακόμα και σε αυτό το μικρό μέγεθος που βλέπεις αυτό το ζωάκι.
minute. Stay here. No, like that he will go. Εν τω μεταξύ, ξέρεις πώς έγινα έτσι. Δες. Ξέρω αν χώθηκα πιο πολύ από τη λάσπη που βούτυξα μέσα στο βάλτο παρά στο δική. Look there. Κάτι λίγο ησυχία το πλασματάκι. Λοιπόν, this is the crocodile Amazon style. This is Cayman. If I pet him here, it's okay? Like it? This one grows 2.5 meters. 2.5. 2,5 μέτρα. So this is a baby. Φίλε, δες τους. Σαν τους φυγμούτ. Είστε στο πλασματάκι. Okay. Ωραία. Το αφήνουμε στο κανονικό του περιβάλλον. Χάρηκα πολύ για την γνωριμία. I put in the water. Okay. Μπορεί να φαίνεται κάπως επικίνδυνο το να πιάσει ένα κέιμαν με τα χέρια, αλλά η αλήθεια είναι ότι όταν τα κέιμαν τα χτυπάει το φως, τυφλώνονται, οπότε ακινητοποιούνται, κάτι σαν τα ψάρια. No, man. You're crazy. Go. Πού είναι? Go, my friend. Είναι πολύ μέσα. No, man. Go this way. You want to make a joke with me, man? No, man. Go, man. How can I go there? What can I do, man? Από το σπίτι. Κάτσε να κάτσω κάπου. Να θεμάσαι. Go. Και όμως τον έπιασε ο Σίλα. Δεν πρόσεχε με το σφίξ πάρα πολύ. Δεν το σφίγγω, το ζωάκι. Θέλει κάποιος να τον πιάσει. Κάτσε μην τα αφήσεις πριν το πιάσεις. Κακόμοιος, όχι. Πάρε λίγο τα δάχτυλα. Έλα, εκεί που πιάνω εγώ, πιάσε εσύ. Όχι έτσι, Γιάννη, από πίσω το σβέρκο. Από πίσω. Εκεί. Πιάσ' το μαζί, μην το αφήσεις, George. Μην το αφήσεις. Δεν αφήνω, αλλά... Περιμένετε, το πιάνω καλά. Πιάσε. Πιάσ' το από πίσω, τελείως από πίσω. Όχι από εκεί. Τελείως από... Όλα καλά. Χτύπησα Μίτσο. Έλα, τσίπα το πολύ. Δεν παγιές. Είστε σοβαροί τώρα, συγγνώμη, είστε σοβαροί τώρα. Δηλαδή έχετε καταλάβει ότι το λέει, έχει φύγει το Cayman, ήμουν εκεί, κοιτούσα. Γιάννη, μην το πιάνεις εδώ και πέφτει στα πόδια μου και άρχισε να κάνει κάτι δικά του και είναι... Πήγα να κάνουν αλλαγή και... έφυγε. Hey, George. What? What? Your sandals. Where's my sandals? Είναι η πατοβλάβο, την άλλη όχι. Η άλλη που είναι, ρε. Η άλλη που είναι. Αυτό είναι. Δίνω κόνα το Cayman στο Γιώργο. Έχει ο Γιάννης τη φαϊνή ιδέα. Λέει Γιώργο να το κρατήσω και εγώ. Ναι, πάμε να το πιάσω από εδώ και Γιώργο Γιάννη από εδώ πιάστο. Λέει ναι, από εδώ, μην το σφίξουμε ρε παιδί μου πάρα πολύ. Πάει να το πιάσει. Και πέφτει το Cayman μέσα στη βάρκα πάνω ακριβώς στα πόδια μου. I didn't realize the guys had dropped the Cayman in the boat. I only see everybody falling and I was afraid that they dropped the camera in the water. Να πω την αλήθεια, δεν περίμενα ότι θα μπορούσε να γίνει κάτι χειρότερο την τελευταία φορά που είχα έρθει, αλλά και αυτό ήταν πάρα πολύ δυνατό. Συγχαρητήρια σε όλους. Έκανε σαν άβολη κολοτούπα πάνω σε μια κανό βάρκα στη μέση του Αμαζονίου. Μια ερώτηση. Εάν έπεφτε στα πόδια σου, στα δάχτυλα του ποδιού σου, το Cayman, γιατί έπεσε στα χέρια του Γιάννη, τι θα έκανες? Θα έπεφτα στην αγκαλιά σου, άμα δεν γίνεται έτσι στην εκκλησία.
Καλημέρα, αγόρι μου. Καλημέρα. Πώς φάνηκε η χθεσινή νύχτα? Τι να πω, Τζόρτζ. Είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Θα μπορούσα να πάω και χειρότερα. Γι' αυτό δεν πρέπει να παρενοχλούμε τη φύση, φιλαράκο. Καλά να πάθουμε. Η χθεσινή νύχτα μας έδωσε ένα καλό μάθημα για τη συνέχεια. Είμαστε στο σπίτι τους και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, καθώς το ταξίδι μας για την περιπέτεια έχει ξεκινήσει για τα καλά. Μετά από μια πολύ όμορφη νύχτα στο ποταμόπλιο, προετοιμαστήκαμε για αυτό που θα ακολουθήσει τις επόμενες 2 μέρες. Θα πάμε να βρούμε μια φυλή στα βάθη του Αμαζονίου που έχει μια πολύ ιδιαίτερη παράδοση και θα διαβάσουμε την ιστορία πίσω από τα σημάδια του σώματος αυτής της φυλής. Αλλά πριν φτάσουμε εκεί, θα αναγκαστούμε να περάσουμε μια νύχτα μέσα στη ζούγκλα. Είναι κάτι που δεν το έχουμε ξανακάνει. Το θεωρώ αρκετά δύσκολο. Αν κρίνω και τη χθεσινή νύχτα με αυτά που κάναμε, νομίζω ότι δεν θα έχουμε καλό τέλος. Αλλά τέλος πάντων προχωράμε. Κονάδο, I'm ready. Let's go. Vamos, vamos. Όσο περπατάμε, ο ήλιος πέφτει και πρέπει να βρούμε το κατάλληλο μέρος για να κατασκηνώσουμε πριν νυχτώσει για να μπορέσουμε να κοιμηθούμε. Να πω την αλήθεια, δεν έχω ξανακοιμηθεί μέσα στη ζούγκλα χωρίς καμία προφύλαξη και αυτό μου προκαλεί άγχος για το πώς θα περάσει η βραδιά. Getting dark, dude. Yeah, it's difficult. Yeah. We should stop to make the camp. Because here in the Amazon, the rainy season is coming. So It's a good place here for camp. yeah, we have to make sure that it's safe. Because if the storm comes in, Yeah. we have to look, make sure that there's not big trees, small trees, so that if the storm coming, they don't fall down. You know. The trees. Yes. So let's try to get to a smaller. It's going to be perfect for the night. Okay. How much time we have until the sun goes down? Yeah. Until like 6 o'clock, it's already going. The time is 3:30 already. 3:30. Let's start. George, Μίτσος, Γιάννης. Σταματάμε κάμερες και σετάρουμε τα κρεβάτια και την τέντα. Ξεκινάμε να φτιάχνουμε την τέντα την οποία θα κατασκηνώσουμε από κάτω και κάποια στιγμή εκεί που κρατάμε τα κλαδιά, δεν θυμάμαι ακριβώς το πανί, νιώθω ένα τρύπημα στη γάμπα, ένα τσίμπημα. Φίλε, δεν παίζει αυτό το πράγμα.
Δεν μπορείς να καταλάβεις. We need a tarp. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Yeah, it's the ants. What is ants? Ants. Δεν μπορούσα ποτέ να φανταστώ στη ζωή μου το ότι ένα μυρμήγκι μπορεί να σε πονέσει τόσο πολύ, να είναι τόσο αφόρητος ο πόνος. Νόμιζα ότι με δάγκωσε φίδι, κάτι τέτοιο πράγμα, και σου κάρφωνε μία βελόνα ήταν μέσα. Αυτό το μυρμηγκάκι αποδείχθηκε πολύ πιο δυνατό όπως φανταζόμουν. Σήμερα η βραδιά διαβίωση μέσα στη ζούγκλα. Αύριο το πρωί ξεκινάμε να πάμε να βρούμε τη φυλή. Εντάξει, η ομάδα δεν μασάει. Από μικρός έχω βρεθεί άπειρες φορές να κάνω διαβίωση στη φύση γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό που γίνεται με τα έντομα είναι το κάτι άλλο. Δηλαδή είναι τρομακτικό αυτό που συμβαίνει. Είχα παρακολουθήσει ένα ντοκιμαντέρ για κάποια τσιμπήματα από ένα συγκεκριμένο είδος μυρμηγκιών. Δυστυχώς, πρώτη μέρα εδώ πέρα τι είχαμε πάνω σε αυτά. Ο πόνος ήταν αφόρητος, 2 φορές παραπάνω από τον πόνο μιας σφίγγας. Πραγματικά δεν το περίμενα. Και όσο σκέφτομαι ότι αύριο θα πρέπει να διανύσουμε κάποια χιλιόμετρα και να πάμε να συναντήσουμε, να γνωρίσουμε μια φυλή στην οποία η παράδοσή της είναι να βάζουν τα χέρια τους μέσα σε κάτι φύλλα, σε κάτι ψάθες, ώστε να τους δακώνουν εκατοντάδες μυρμήγκια για να μοιηθούν μια παράδοση και να γίνουν άντρες. Εντάξει, αυτό με ξεπερνάει. Νομίζω ότι δεν υπάρχει ποιος να το κάνω από τη ζωή μου. Thank you, bro. Βλέπω τόση ώρα φύλλα να περπατάνε. Από εδώ πίσω τα ακούω. Κονράτ. Δεν Τζόρτζ. Κονράτ. Μαλακά. Και ως συνήθως, ο Κόνραντ μας έκανε πλάκα. Καταλάβαινε ότι μας τρόμαζαν οι θόρυβοι που ακούγαμε στη ζούγκλα και ήξερε ότι δεν μπορούμε να δούμε τίποτα μέσα στη νύχτα. Εντάξει, το ζήσαμε κι αυτό. Μοναδική εμπειρία, το πιο δύσκολο πράγμα απ' όλα μέσα στη νύχτα ήταν αυτή η θόρυβη γύρω-γύρω από το που κοιμόμασταν. Μέχρι κάποια στιγμή που πρέπει να το συνειδητοποιήσεις και να πεις ότι εντάξει, οκ, δεν γίνεται αυτό, πρέπει να κοιμηθώ και ό,τι είναι γύρω μου, τι μπορεί να μου κάνει. Και να βρω και τη μαϊμού που είναι από εδώ πάνω και μου πετούσε πράγματα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό.
Βασικά νομίζω ότι με κατουρούσε έτσι. Κάτι με πιτσιλούσε από εδώ πάνω όλο το βράδυ. Αλήθεια. Με πιτσι παπ, το τσέλι έτσι. Καλημέρα. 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 How was the night? Good. Special forces. Special forces. So we start set up the stuff and we leave. Ξυπνήσαμε και πλέον μένει τελική ευθεία για να φτάσουμε στο χωριό της Φυλής που μας περιμένει ανυπόμονα. I'm calling my heart, calling my heart, calling my heart. Hey, wanna, hey, na, hey, ne. Pray within me, pray within me. So man, we have to walk a little more quicker, dude, because you see the sun here, the weather is good, but it can change very quick and it takes like 6 hours to get there. 6 hours walking. 6 hours walking. Let's go. Let's walk quick. I'm calling my heart, calling my heart, calling my heart. Hey, wanna, hey, na, hey, ne. Pray within me, pray within me, pray within me. Hey, wanna, hey, na, hey, ne. Hey, wanna, hey, na, hey, ne. Yeah. Aku bem. Aku ses. Ohad. Aku pode me ver. Amigo George. Aku. George, Hi. this is the chief of the village. Yeah. He's Thank the you. shaman. Waku. Okay, he works, he feels, he works with the spirits. Waku pode me ver bem. Waku ses kato. He's saying you're welcome. When the chief says you're welcome, then you're really welcome. I'm very thankful that he accepts us on his tribe, on his village, and it's very important to us to show to the people the ceremony of the ant from his tribe. Waku pode me ver. Yeah, we walk one day. Let's go to rest. Let's go, man. We are so tired. Okay, thank you. Teach me to fly, teach me to fly, fly away. Hey, wanna, hey, na, hey, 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 na, hey. Oh, brother sun, oh, brother sun, oh, brother sun. Hey, wanna. Μετά από 2 μέρες στον Αμαζόνιο, επιτέλους φτάσαμε στη φυλή Σαταρέ-Μοέ. Εδώ μας περίμενε ο αρχηγός, ο Σαμάνος, ο οποίος μας καλωσόρισε στο χωριό και μας έδωσε μία κούπα με ένα ποτό, με ένα παραδοσιακό μείγμα δικό τους, το οποίο εξορκίζει το κακό, είναι για καλή τύχη και μας καλωσορίζει στο χωριό, ώστε να δούμε την τελετή και να δούμε πώς τα μικρά παιδιά γίνονται άντρες. Muito importante. What did you say? He said he asking you for protection and you make your wish because this is a very spiritual, very, how you say, more, it brings luck, you know, so you So drink it. it's necessary to drink this because of the ceremony and it's very spiritual. Yes. So I can make a wish and I drink. Yes. Obrigado. Yeah, it's bitter. Very strong. Yeah. Obrigado. Waku means Waku. Thank you. Thank you. Waku. Waku. Hi. Tupana we wanna kya? God bless you. Sasa. Tupana is God. What was that we drink? It's a ferment drink that is extract from the manioc. Yeah. It's called the cassava. And this is used more when they are having ceremonies and they drink it all together. Okay. But this one we drank, it was 7 months. That's why, ferment for 7 months. That's why it's good. It was there 7 months. Yes.
Μετά από την πρώτη γνωριμία και το καλωσόρισμα του αρχηγού της φυλής, θα πρέπει να ακολουθήσουμε τους ανθρώπους για να συλλέξουμε τα μυρμήγκια που χρειάζονται για την τελετή. Τι κάνει? It's something like peanuts or some... Oh, worm. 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 Eat it, George. Να φας σκουλίκι. It's okay. It's alive. Yeah, that's... Τι λέει, τι γεύση έχει? Ουδέτερη προς χάλια. Σου έχω πει να μην τον ακούς. Σου έχω πει πριν έρθουμε να μην τον ακούς. Είναι η τελευταία φορά. Τι, εγώ φταίω, αυτό να ακούς, εγώ φταίω. Σου το είπα να μην τον ακούς. Κάθε στιγμή είναι μοναδική και προσπαθούμε να συλλέξουμε όσες περισσότερες πληροφορίες μπορούμε, είτε με ερωτήσεις, είτε να τις καταγράψουμε στις κάμερες. Is a queen? No, they fly. They fly. That's the child. Look. So the guy who's going to do this ritual, he's going to eat this here. Is the babies, the eggs of the ants, the bullet ants. When he's doing the ritual, he eat everything from the nature. Yeah. And it must be smoked. This one he's going to eat alive, like this. It sounds like a fire. Yeah, something like this. Yeah. Acabou só porque eles querem ouvir o barulho dela. Επιστρέφοντας στο χωριό, οι άνθρωποι της φυλής ειδοποιούν από απόσταση τον αρχηγό ότι όλα πήγαν καλά. Οι άνθρωποι μας έδειξαν το πώς μαζεύουν τα μυρμήγκια, πώς κάβουν το χώμα, τα ξετρυπώνουν μέσα τις φωλιές τους, το πώς τα ζαλίζουν μέσα στο νερό με ειδικά φύλλα, τα κλειδώνουν με έναν συγκεκριμένο τρόπο σε ένα γάντι το οποίο θα έρθει και θα το φορέσει το μικρό παιδί και εκεί πάνω το τσιμπάνε και το αφήνουν το δηλητήριο. Ο
πόνος, λέει, κρατάει 24 ώρες για τους ανθρώπους εδώ της φυλής. Αλλά αν το κάνεις και το επιχειρήσεις εσύ, ο πόνος κρατάει περίπου μία εβδομάδα. 20 times? Yes. You mean the kid? Have to do it 20 times. He's important to do it 20 times Yes. on his life. On his life. And then the last one, 21 times, this is when he's going to get married. And you told me that this guy is the father of the kid. Yes, the kid is only 11 years. His father, he prepared the glove of the ants for his son. Yeah. So this is the 12th time he's doing it. This is the 12th time. Yes. When you want to be like a warrior, you take the ants but the bigger ones. The bigger ones? Yes, you choose only the bigger ones. No thank you, no thank you. That's I why stay with dogs and the kids. It's okay. That's why you went to bed early yesterday, man. So what do you want to do yesterday? I go for clubbing? What, for beers? What, for drinking? Astrolai. Η προετοιμασία για την τελετή κράτησε ώρες. Όλα είχαν γίνει στην εντέλεια και το μόνο που έμενε ήταν να ξεκινήσει. Σήμερα παρακολουθήσαμε μία τελετή στη φυλή Σαταρέ-Μοέ, την οποία έπρεπε ένας πιτσιρικάς 11 χρονών να βάλει τα χέρια του μέσα σε κάτι ειδικά γάντια που είχαν πάνω 100-200 μυρμήγκια, να το τζιμπήσουνε και με όλη αυτή τη διαδικασία θα γίνει ο παιδί άντρας. Θα το κάνει 20 φορές και αυτή σήμερα ήταν η 12η. Καταλάβαμε ότι ήταν κάτι πάρα πολύ επίπονο και απλά εμείς το παρακολουθήσαμε όπως βολωμένοι. Παρόλο που ήμασταν κουρασμένοι, ταλαιπωρημένοι, αφυτατωμένοι, αυτό που εισπράξαμε σε εικόνες και σε συναισθήματα μας αποζημίωσε πλήρως. Η μετάβαση ενός ανθρώπου από παιδί σε ενήλικα σε όλο το μεγαλείο. Μια πολύ δυνατή εμπειρία, μια τελετή ενηλικίωσης βγαλμένη από άλλες εποχές. Προσωπικά μου αρέσουν πολύ τέτοιου είδους διαδικασίες, καθώς σηματοδοτούν την αλλαγή ενός ανθρώπου και την ενδυνάμωσή του
σωματικά αλλά και ψυχικά. Παγκόσμιο φαινόμενο τη σήμερον ημέρα, ήθη, έθιμα και αξίες να τείνουν να εξαφανιστούν. Εδώ λοιπόν στη ζούγκλα του Αμαζονίου σταθήκαμε τυχεροί, καθώς η συγκεκριμένη φίλη μας χάρισε μια απίστευτη βραδιά, στην οποία μπορώ να πω ότι ανατρίχιασα για πάνω από 10 λεπτά. Ελπίζω να σταθώ και στο μέλλον τυχερός και να την κρίσω κάτι παρόμοιο. Πραγματικά στα δικά μας μάτια ήταν πολύ στενάχωρο που βλέπαμε ένα μικρό παιδί να δέχεται τόσο πολύ πόνο. Αλλά προφανώς έτσι λειτουργεί η φυλή. Αυτή είναι η παράδοσή τους. Αυτή την τελετή περνάνε όλα τα παιδιά. Ίσως να φαίνεται λίγο άγρια για να πιτσιρικά, λίγο σκληρή, αλλά η φυλή τους είναι σκληραγωγημένη. Έτσι έχουν μεγαλώσει και για αυτούς είναι κάτι που ανήκει μες στην παράδοσή τους. Tucandeira. Esse é o ritual da tucandeira. É a passagem de menino para adolescente. De todos os rituais Sateremau, esse é o principal. Para nós, o veneno da tucandeira é como uma vacina que vai imunizar de muitas doenças, né? Que vai deixar o índio mais forte, o menino mais forte, mais resistente. Então, muito Acupote. Muito obrigado pela visita. Muito obrigado. Ακόμα μία περιπέτεια είχε φτάσει στο τέλος της. Ακόμα μία ιστορία πίσω από τα σημάδια στο σώμα μας δίδαξε ότι σε κάποια μέρη του πλανήτη, για να ηλικιωθείς και να γίνεις άντρας, χρειάζεται να περάσει μία επίπονη δοκιμασία. Τα τσιμπήματα από τα μυρμήγκια και τα σημάδια που αφήνει το δηλητήριο μπορεί να φύγουν σε κάποιες μέρες από το σώμα σου. Ο πόνος και η διαδικασία για να τα αποκτήσεις σίγουρα θα μείνει για πάντα χαραγμένη μέσα στην ψυχή σου. Πες μου, τι θες. Είναι αλήθεια ότι το ποταμόπλοιο με το οποίο θα πάμε στο Αμαζόνιο έχει βυθιστεί ήδη 2 φορές σε προηγούμενα ταξίδια? Νόμιζα ότι φοβάσαι μόνο τα αεροπλάνα. Από πότε φοβάσαι και τα ποταμόπλοια? Τα μισά να μου έλεγα, έτσι. Τα μισά να σου λέγα. Μίτσο, το drone το έφερες? Και με κοιτάει. Τι να καταλάβω, για πες. Δηλαδή είναι δυνατόν να ξέχασεις τον drone και να το λέγεις Μίτσο και να κρατήσεις να μην γελάσεις? Έκανες έτσι για να το κρατήσεις να μην σκάσει. Ξέρεις, επειδή τσαντίζεις όλη την ώρα και έχεις γίνει πολύ γραφικός, λέμε ότι μπορεί με το παραμικρό να μπαρουτιάσεις. Οπότε περίμενα να γίνει ένα μπαμ. Να κάνω μια ερώτηση. Γιατί εκνευρίζομαι όμως, θα πεις? Λόγω ηλικίας, αγόρι μου, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Μας μιλήσουμε με έναν αντικειμενικό άνθρωπο. Λοιπόν, δεν θα σχολιάσω αυτό. Πάρε με λίγο ακόμα. Θέλω τις τιμές μου κι εγώ, σε παρακαλώ, δεν τελείωσα. Αλλά θα πω ότι σε περίπτωση που ο Κάτσης είχε ξεχάσει τον drone, όχι απλά δεν θα καθόταν έτσι, θα είχε κοκκινήσει, θα είχε υδρώσει σε δευτερόλεπτα, θα είχε κατέβει κάτω, θα ψάχνε μόνος του χωρίς να πει σε κανέναν που είναι και τι κάνει. Κατσινόπουλος, υπεύθυνος παραγωγής. De facto, έκλεισε. Για πες μου λίγο πώς φαίνεται η πρώτη εμπειρία από τον Αμαζόνιο. Μέχρι τώρα δεν μπορώ να πω ότι έχω δει κάτι το ιδιαίτερο. Μου ήρθα όλα. Εγώ προσωπικά βρίσκομαι πρώτη φορά σε
Να σου πω κάτι. Κάτσε να σκεφτώ λίγο. Πήγαινε στο Γιάννη. Με έχεις αγχώσει τώρα. Αυτή την πλακία που κάνετε και οι τρεις κάθε φορά που πάω να γράψω σε λεφτό και μου λέτε πήγαινε τώρα στο Γιάννη, πήγαινε στο Μίτσο, πήγαινε. Τι θα κάνω εγώ ρε μαλάκα με σκηνοθέτης. Με τα γούστα στα πηγαίνω. Να έχεις πάμε συγγνώμη. Εγώ θέλω τον Γιώργο να το πιάσει, γίνεται. Έλα. Πάνω του πάντο. Δεν τα αφήσεις, δεν τα αφήνω, αλλά αρχίζει και με σηκώνει Γιώργο. Κράτα το συνεχεία. Κόλλησε ρε. Δεν κλείνει. Πόση μπαταρία έχει? 40. Εντάξει. Κάτω σταθερά, κάτω από κάτω κοντά. Είσαι μαλάκας ρε. Είσαι καζός, τι πήγες να κάνεις? Απίστευτο! Τι έκανες, έβαλες το χέρι από πάνω. Καταλάβωσες. Συλλογρατώ και πάσα. Θέλω λεπτά από την παραγωγή. Φέρε γκάζες, φέρε τον ορό. Ράματα τώρα. Επιβίωση ήθελες. Σε μένα τώρα, πες σε αυτόν, πες σε αυτόν. Into the skin ήθελες. Ξέρεις, μου λέει, εγώ δεν κοιμάμαι το λέει, φεύγω. Έτσι μου λέγε. Για πες μου λίγο. Αυτό. Εγώ εδώ Τι έχεις κοιμάμαι. να πεις? Φεύγω, λέει, δεν μένω. Εγώ εδώ πέρα μένω μια ζωή, φίλε. Δεν ξέρω τι λέει. Ψεύτης είσαι. Ξέρεις, το μοναδικό στόχο που έχει κάνει ο Γιώργος είναι στην Καλαμαρία στο Λούνα Πάρκ που χτύπαγε για να πάρει κάτι αρκουδάκια. Μικρός. Όπα, κάτω είναι. Σωστός, ας τον πάει αλλού. Όχι ρε μαλάκα, όχι ρε, το σπάσε ρε παιδιά, το σπάσε. Αυτό είναι ψεύτικο ρε. Θα έρχεται κανένα επαγγελματικό.